πλάνο. Προς τούτο, ή αβεβαίως, έτσι, προς τούτο θα χρειαστεί και πιστεύουμε ότι ο Γιώργος από όποια θέση και αν υπηρετήσει προσεχώς το κοινό όφελος θα το φροντίσει, είναι να δημιουργηθούν και κατάλληλες υποδομές, παραδείγματος χάρη ένα θέατρο, έτσι, χώροι φιλοξενίας καλλιτεχνών, και υπάρχει, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι είναι δυνατόν σε μικρό χρονικό διάστημα να υπάρξει ένα φεστιβάλ που προσωρινό τίτλο έχω δώσει εγώ αυθαιρέτως, θα είναι μουσικές των Βυζαντινών πατρίδων. Οι Βυζαντινές πατρίδες είναι πολλές. Η Βυζαντινή πατρίδα είναι η Συρία, είναι ο Λίβανος, είναι η Κάτω Ιταλία, έτσι, είναι η Ραβένα, η οποία διατηρεί Βυζαντινό αρχείο από τον 6ο αιώνα, από την εποχή του Ιουστινιανού μέχρι τις μέρες μας, αδιαπτώτως διατηρεί αρχείο. Ιστορικό, και βεβαίως έχει τεράστιο μουσικό αρχείο και είναι ένα από τα μεγαλύτερα αρχεία που διαθέτει ο Δυτικός Κόσμος. Αρχεία που μας αφορούν επίσης, διατηρούν χώρες όπως η Ρωσία, εννοείται, έτσι, η Ουκρανία κτλ. Όλος αυτός ο ευρύτατος χώρος για μένα είναι ένας χώρος που συνδέεται από δύο πράγματα. Από την κοινή παιδεία και σε πολλές περιπτώσεις και από την κοινή πίστη. Έτσι, θεωρώ ότι έχουμε τον τρόπο να λειτουργήσουμε όλοι μαζί και έχουμε τον τρόπο να κάνουμε εξαιρετικά σημαντικά πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.